Μήπως ο σκύλος ή η γάτα σου ξένη? Αυτό μπορεί να οφείλεται σε πολλούς λόγους. Ένα πρόβλημα που παρατηρείται συχνά είναι ο τραυματισμός των πελμάτων με μεγαλύτερη συχνότητα στους σκύλους, ιδιαίτερα ύστερα από τις βόλτες τους. Αγκάθια, άγανα, κομμάτια γυαλιού και άλλα μπορεί να διαπεράσουν τα πέλματα και να καθοθούν ανάμεσα στα δάχτυλα. Εάν το αντικείμενο είναι μικρό, όπως ένα αγκάθι, μπορείτε να το αφαιρέσετε, να καθαρίσετε την περιοχή και να δείτε αν το πέλμα έχει τραυματιστεί και αν χρειάζεται να το δει ο κτηνίατρός σας. Κάτι άλλο που βλέπουμε συχνά τόσο σε σκύλους όσο και σε γάτους είναι οι θλάσσες και τα διαστρέμματα. Μπορεί να προκληθούν ύστερα από έντονη και παρατεταμένη άσκηση ή ύστερα από κάποιο τραυματισμό, όπως αν το ζώο σας γλιστρήσει, πέσει από ύψος ή πηδήξει ψηλά κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού. Αυτό που εσείς θα παρατηρήσετε είναι να κουτσένει, να μην θέλει να κινηθεί, η περιοχή στο άκρο του να είναι πρισμένη και το ζώο σας να πονάει αν το ακουμπήσετε εκεί. Αν το ζώο σας χτυπηθεί από αυτοκίνητο ή πέσει από ύψος, μπορεί να υποστεί κάποιο κάταγμα οστού, δηλαδή να το σπάσει, ή εξάφυλλο, μετατόπιση των οστών δηλαδή από τη φυσιολογική θέση τους, χωρίς όμως να σπάσουν. Στα ανοιχτά κατάγματα παρατηρείται πληγή στο δέρμα πάνω από το κάταγμα και το οστό μπορεί να προβάλλει από το δέρμα και είναι εύκολο να γίνει αντιληπτό από εσάς. Αντίθετα, στα κλειστά κατάγματα το δέρμα πάνω από την περιοχή παραμένει άθικτο. Επειδή οι τραυματισμοί των μειών, των τενόντων και των συνδέσμων μπορεί να προκαλέσουν παρόμοια συμπτώματα, είναι πολύ σημαντικό το ζώο να εξεταστεί από κτηνίατρο για να διαπιστωθεί ποιο είναι το πρόβλημα και να γίνει η σωστή θεραπευτική αντιμετώπιση του, η οποία είναι διαφορετική στην κάθε περίπτωση. Σε περίπτωση που έχετε μεγαλώσιμο σκύλο, όπως Rottweiler, Golden Retriever, γερμανικούς πιμενικούς, θα πρέπει οπωσδήποτε να γνωρίζετε για τη δυσπλασία του ισχύου. Η πάθηση αυτή ξεκινά από σχετικά μικρή ηλικία, ωστόσο τα συμπτώματα εμφανίζονται προοδευτικά. Η χρόνια ανώμαλη τριβή των αρθρικών επιφανειών δημιουργεί σταδιακά οστεοαρθρίτιδα και χολότητα των οριστείων άκρων. Η κατάσταση επιδεινώνεται με τον χρόνο και προοδευτικά μπορεί να προκαλέσει έντονο πόνο και μεγάλη ταλαιπωρία στο ζώο σας. Τέλος, σε περίπτωση ηλικιωμένων σκύλων ή γάτων που κουτσένουν, οι κτηνίατροι πάντα έχουν στο πίσω μέρος του μυαλού μας την πιθανότητα να υπάρχει κάποιος όγκος που προκαλεί πόνο και χολότητα, όπως συχνότερα το οστεοσάρκωμα.